Κεφάλαιο δεύτερο. Κλήρος και Εκκλησία. Γέροντα, γιατί δεν γίνεστε ιερεύς? Σκοπός είναι να σωθούμε. Η ιεροσύνη δεν είναι μέσο για να σωθεί ο άνθρωπος. Δεν σας πρότειναν ποτέ να γίνετε ιερεύς? Πολλές φορές με πίεσαν. Όταν ήμουν στο κοινόβιο με ζόρισαν και για την ιεροσύνη και για το μεγάλο σχήμα. Ο σκοπός είναι να γίνει κανείς από μέσα καλόγερος. Εμένα αυτό με ενδιέφερε. Δεν με απασχολούσε τίποτε άλλο. Επειδή και από νέος σαν λαϊκός είχα ζήσει μερικά θεία γεγονότα, όταν πήγα στο μοναστήρι έλεγα «Αρκεί να ζω καλογερικά». Την βαρύτητα σε αυτό την είχα ρίξει και δεν με απασχολούσε πότε θα γίνω μεγαλόσχημος ή αν θα γίνω ιερεύς. Τελευταία ήρθε κάποιος στο καλύβι της Παναγούδας και πάλι επέμενε πολύ να ιερωθώ. Πήγε στο Πατριαρχείο για αυτόν τον λόγο. Μίλησε στην Εξαρχία. Όταν ήρθε στο Άγιον Όρος, του είπαν όμως «Πες το και στον ίδιο, μην τυχόν εμείς το αποφασίσουμε και αυτός μας φύγει». Έτσι ήρθε και μου το είπε. Όταν το άκουσα έβαλα τις φωνές, οπότε μου λέει «Τουλάχιστον γίνε ιερεύς για να διαβάσεις τη συγχωρητική ευχή στους ανθρώπους, αφού σου λένε εκτός από τα προβλήματά τους και τις αμαρτίες τους. Εσύ δεν μου έλεγες πόσα μπερδέματα γίνονται, γιατί οι άνθρωποι άλλοτε τα λένε διαφορετικά και άλλοτε λένε τα μισά από όσα τους λες στους πνευματικούς ή στους μητροπολίτες? Να ακούς τις αμαρτίες τους, να τους διαβάζεις τη συγχωρητική ευχή, να παίρνουν την άφεση και να τακτοποιούνται». Ο καημένος με καλό λογισμό το έλεγε, αλλά δεν ήταν αυτό για μένα. Δηλαδή, γέροντα, αν ένας αισθάνεται αδύναμος για την ιεροσύνη, αλλά τον προωθούν άλλοι, τι πρέπει να κάνει? Θα πει τον λογισμό του. Κανέναν δεν μπορούν να τον εξαναγκάσουν ούτε για την ιεροσύνη, ούτε για το μεγάλο σχήμα. Αν όμως το δεχτεί από υπακοή και με ταπείνωση και βάλει λίγο φιλότιμο και λίγη αγάπη, τότε όλα θα τα αναπληρώσει ο Θεός. Εξάλλου ο κόσμος έχει αλάθητο κριτήριο και διακρίνει ποιοι έγιναν ιερείς από αγάπη προς το Θεό για να διακονήσουν την Εκκλησία Του. Είναι μερικοί που θέλουν να γίνουν ιερείς από επιθυμία να δοξαστούν. Αυτοί θα ταλαιπωρηθούν όταν βρεθούν σε δυσκολία, γιατί ο Χριστός δεν θα τους βοηθήσει εκτός αν ταπεινωθούν και μετανοήσουν. Αν όμως κάποιος θέλει να ιερωθεί χωρίς να έχει επιδιώξεις κοσμικές, τότε αν κινδυνεύσει ο Χριστός θα τον βοηθήσει. Κανονικά πρέπει να σε πιέζουν, να θέλουν οι άλλοι, η Εκκλησία, για να γίνεις ιερεύς, ώστε να σε σκεπάζει ο Χριστός και αν βρεθείς σε δύσκολη στιγμή να σε συμπαρασταθούν οι άλλοι και να βοηθήσει και ο Χριστός. Βέβαια, στον κλήρο σπάνια και πολύ λίγοι είναι αυτοί που ξεκινούν με προγράμματα δικά τους. Αυτούς δεν τους βάζω στο λογαριασμό. Οι περισσότεροι ξεκινούν με καλή διάθεση, αλλά μετά αρχίζει ο διάβολος τη δουλειά του και βλέπεις να μπαίνει η δόξα, να μπαίνει η μανία για αξιώματα και τα ξεχνούν όλα. Μέχρι που φτάνουν σε σημείο να βάζουν και ανθρώπους να μεσολαβήσουν για την εκλογή τους σε προϊστάμενο, σε μητροπολίτη κτλ. Ενώ ξεκίνησαν για τον Χριστό, καταλήγουν στο χρυσό. Να έχουν χρυσούς σταυρούς, χρυσές μήτρες, διαμάντια, ποικιλία και όχι τα απαραίτητα. Πώς μας ξεγελάει ο διάβολος άμα δεν προσέξουμε. Γέροντα, τι θέλει ο Θεός και τι θέλουν οι άνθρωποι από τον ιερέα? Το τι θέλει ο Θεός είναι πολύ μεγάλο. Άφησέ το. Τώρα το τι θέλουν οι άνθρωποι. Παλιά οι ιερείς έκαναν άσκηση, είχαν αρετή, ήταν άγιοι και οι άνθρωποι τους ευλαβούνταν. Σήμερα οι άνθρωποι θέλουν δύο πράγματα από τον ιερέα: να είναι αφιλοχρήματος και να έχει αγάπη. Όταν οι άνθρωποι βρουν αυτά σε έναν ιερέα, τον θεωρούν άγιο και τρέχουν στην εκκλησία.
και αφού τρέχουν στην εκκλησία σώζονται. Μετά συγκαταβαίνει ο Θεός και σώζει και τον ιερέα. Ο ιερεύς πάντως πρέπει να έχει μεγάλη καθαρότητα. Τον μοναχό ο διάβολος προσπαθεί να τον αποδυναμώσει με τις κακομοιριές, ώστε να τον αχρηστέψει και να μην έχει καμία δύναμη πνευματική προσευχή του. Ο μοναχός, για να έχει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, πρέπει να είναι σωστός μοναχός. Τότε μόνον έχει μία θεϊκή εξουσία και βοηθάει πολύ θετικά με την προσευχή του. Ενώ ένας ιερέας, και να μην έχει πνευματική κατάσταση, πάλι βοηθάει με την εξουσία που του έχει δοθεί με την ιεροσύνη, όταν τελεί τα μυστήρια, διαβάζει τους ανθρώπους κτλ. Ακόμη και να σκοτώσει άνθρωπο, τα μυστήρια που τελεί πάλι ενεργούν μέχρι να καθαιρεθεί. Αν όμως έχει και πνευματική κατάσταση, τότε είναι σωστός ιερεύς και βοηθάει περισσότερο. Όταν με ρωτούν οι ιερείς πώς θα βοηθήσουν τους ενορίτες, αλλά και σε όλους που έχουν μία ποιμαντική ευθύνη, ένα πράγμα τονίζω: να κοιτάξουν να κάνουν δουλειά στον εαυτό τους, να κάνουν τα απαραίτητα πνευματικά τους καθήκοντα και κάτι παραπάνω, για να έχουν πάντοτε απόθεμα πνευματικό. Η πνευματική εργασία στον εαυτό μας είναι αθόρυβη εργασία των πλησίων, γιατί μιλάει το παράδειγμα, και τότε μιμούνται οι άνθρωποι το καλό που βλέπουν και διορθώνονται. Εάν δεν αποκτήσουμε εμείς πνευματικό πλούτο για να μπορούμε να συντηρούμαστε από τους πνευματικούς τόκους όταν θα εργαζόμαστε δωρεάν για τους άλλους, θα είμαστε οι πιο δυστυχισμένοι και αξιολύπητοι. Γι' αυτό να μην το θεωρούμε σπατάλη χρόνου όταν κάνουμε εργασία στον εαυτό μας, είτε για λίγο χρονικό διάστημα, είτε για πολύ, είτε για πάντα, σε όλη τη ζωή μας. Γιατί η μυστική εργασία έχει την ιδιότητα να κηρύττει μυστικά τον Λόγο του Θεού μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Ο χαριτωμένος άνθρωπος του Θεού μεταδίδει Θεία Χάρη και αλλοιώνει τους αρχικούς ανθρώπους, τους ελευθερώνει από την σκλαβιά των παθών και τους πλησιάζει με αυτόν τον τρόπο στο Θεό και σώζονται. Ο ιερεύς έχει μεγάλη ευθύνη. Ο ιερεύς δεν μπορεί ποτέ να κλείσει την πόρτα του. Έχει μεγάλη ευθύνη. Ο ένας είναι απελπισμένος, ο άλλος άρρωστος και έχει ανάγκη, ο άλλος ψυχοραγεί. Πρέπει άλλους να τους δεχτεί, άλλους να τους επισκεφτεί. Δεν μπορεί να αρνηθεί ο ιερεύς. Κινδυνεύουν ψυχές. Πρέπει να τις βοηθήσει. Αν δεν τις βοηθήσει και τις πάρει ο Θεός ατακτοποιητές, ποιος θα έχει την ευθύνη? Δεν θα έχει την ευθύνη ο ιερεύς. Εγώ, σαν μοναχός, μπορώ να κλείσω και την πόρτα μου, να φύγω και στην έρημο, να εξαφανιστώ και να βοηθώ με την προσευχή αθόρυβα. Γιατί η δουλειά μου δεν είναι να λύνω τα προβλήματα του κόσμου, αλλά να λέω καμιά ευχή για τον κόσμο. Γι' αυτό δεν έγινα ούτε παπάς ούτε πνευματικός, για να βοηθάω με άλλον τρόπο. Αν ήμουν στον κόσμο ιερεύς, δεν θα μπορούσα να κλείσω ποτέ την πόρτα μου. Θα έπρεπε να ανταποκρίνομαι πάντοτε, χωρίς διακρίσεις, σε ό,τι μου ζητούσαν όλοι. Πρώτα θα φρόντιζα για όλους τους ανθρώπους της ενορίας μου και έπειτα, ό,τι περίσσευε, θα έδινα στους άλλους που θα μου ζητούσαν να τους βοηθήσω. Θα ενδιαφερόμουν όχι μόνο για τους πιστούς, αλλά και για τους άπιστους και για τους άθεους και για τους εχθρούς της Εκκλησίας. Ή, αν ήμουν πνευματικός και μου έλεγε ένας κάτι για έναν άλλον, θα φώναζα και εκείνον για να βγάλω άκρη. Θα έπαιρνα τηλέφωνο για να δω τι κάνει ο άλλος που είχε έναν πειρασμό, που αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα κτλ. Πώς θα μπορούσα να ησυχάσω? Ο ιερεύς πρέπει να τραβάει μπροστά για να ακολουθούν οι πιστοί. Βλέπεις, στο κοπάδι πάει μπροστά το αγκισέμι και τα άλλα πρόβατα ακολουθούν. Γυρίζει τα κέρτα προς τα δεξιά, γυρίζει όλο το κοπάδι δεξιά. Όλα τα πρόβατα ακολουθούν το κρυάρι, τον αρχηγό δηλαδή. Γι' αυτό
δεν απομονώνονται τα πρόβατα. Πάνε το ένα πίσω από το άλλο. Έχει το κρυάρι την κατεύθυνση προς τα που θα πάει και τα πρόβατα ακολουθούν. Γέροντα, δικαιολογείται ένας που έχει μια ποιμαντική ευθύνη να αγαπάει μια ψυχή καλή πιο πολύ από μια άλλη που έχει παράλογες απαιτήσεις? Είσαι λόγου χάρη βοσκός και έχεις στο κοπάδι σου πολλά αρνιά. Άλλα χαρούμενα βόσκουν και βελάζουν και άλλα είναι καχεκτικά ή με καμιά βδέλα πάνω τους και απομακρύνονται στις άκρες. Ποια θα φροντίσεις περισσότερο? Δεν θα φροντίσεις αυτά που είναι καχεκτικά? Ή αν χυμίξεις σε μερικά ένα τσακάλι και βάλουν τις φωνές, πού θα τρέξεις? Σε αυτά που βελάζουν και βόσκουν ήσυχα ή σε αυτά που φωνάζουν σπαρακτικά από το τσακάλι? Ο τσομπάνος, το αρρωστιάρικο ή πληγωμένο αρνί το πονάει περισσότερο και το περιποιείται ιδιαίτερα μέχρι να πάρει επάνω του κι αυτό. Και αυτούς που κάνουν θαύματα και αυτούς που έχουν τραυματιστεί από τον εχθρό διάβολο να τους έχουμε τοποθετημένους στον ίδιο τόπο της καρδιάς μας. Να μην περιφρονούμε εσωτερικά τους δεύτερους. Περισσότερο έχω αγαπήσει, έχω πονέσει και τους έχω στο νου μου συνέχεια αυτούς που είχαν άσχημη ζωή και αγωνίζονται να κόψουν τα πάθη τους παρά αυτούς που δεν βασανίζονται από πάθη. Όταν υπάρχει εσωτερική αγάπη, τότε πληροφορείται και ο άλλος, γιατί αυτή η αγάπη γλυκαίνει και όλον τον εξωτερικό άνθρωπο και τον ομορφαίνει με τη Θεία Χάρη, η οποία δεν κρύβεται, γιατί εκτινοβολεί. Οι ποιμένες, είτε ιερείς είναι, είτε αρχιερείς, καλά είναι να θυμούνται και τον Μωυσή, τι τράβηξε με τα 2 εκατομμύρια γκρινιάρικο λαό. Πόση προσευχή με αγάπη έκανε για το λαό του και πόσο ταλαιπωρήθηκε χρόνια ολόκληρα στην έρημο κι αυτός μέχρι να τον οδηγήσει στη γη της επαγγελίας. Εάν αυτά θα φέρνουν στη μνήμη τους, θα παίρνουν άφθονο κουράγιο και δεν θα αγωνίζουν ποτέ για τις ελάχιστες ταλαιπωρίες τους εν συγκρίση με τις ταλαιπωρίες που πέρασε ο Μωυσής. Εκοσμίκευση του κλήρου. Γέροντα, είναι απαραίτητο ο εκκλησιαστικός να διακονεί με μανδύα και το καλοκαίρι με την ζέστη? Εγώ δυσκολεύομαι με την ζέστη. Αυτή η καλογερική σήμερα, τι να πω? Ο Άγιος Αθανάσιος φορούσε ένα χονδρό ρούχο και ένα σταυρό πολύ βαρύ για άσκηση και σήμερα που φτάσαμε. Εκεί στην Αυστραλία που είχα πάει ήταν με σορτσάκι ένας νεοκόρος. Για την θάλασσα, του λέω, για εκεί είναι αυτό. Κινούμε έτσι πιο άνετα, μου λέει. Έτσι ξεκινούν σιγά σιγά και μετά φτάνουν να πετάξουμε τα ράσα για να μην μας καίει ο ήλιος. Εμποδίζει ο μανδύας? Πέταξέ τον. Το μανδύλι εμποδίζει γιατί υδρώνεις? Πέταξέ το. Εκεί πάμε. Να ρυθμίσει καθένας τον εαυτό του, βρε παιδάκι μου. Να βάλει λιγότερα ρούχα από μέσα. Γέροντα, μπορεί κανείς να βγάζει το ράσο και να φοράει μόνον το μανδύα? Και οι ιερείς να βγάλουν το αντερί και να είναι με το παντελόνι? Τι να πω? Ο μανδύας είναι ένθιμα του μοναχού. Δίνεται στον σταυροφόρο και στον μεγαλόσχημο. Στην διάρκεια της κουράς τον φοράει ο ανάδοχος και όταν βάλει το ράσο στον νεόκουρο τον βγάζει και το φοράει. Μου έκανε εντύπωση στην Αλεξάνδρεια, που έχει και πολύ ζέστη, πως μερικές γυναίκες φορούσαν όλο μαύρα επειδή το έχουν από την παράδοσή τους. Και εμείς δεν αντέχουμε το ράσο που το έχουμε από τους πατέρες μας? Γέροντα, λένε, μήπως το ράσο κάνει τον παπά? Πρόσεξε, λόγου χάρη, 2 ελιές που η μία έχει φύλλα και η άλλη δεν έχει. Ποια από τις 2 σου αρέσει? Αυτή που έχει φύλλα ή αυτή που δεν έχει? Όταν ήμουν στο καλύβι του Τιμίου Σταυρού, μια φορά ξεφλούδισα τον κορμό της ελιάς που ήταν στην αυλή και έγραψα: τα δένδρα πέταξαν την στολή τους, θα δούμε την προκοπή τους.
και δίπλα παπάς αράσωτος, άρα άσωτος. Εκείνον τον καιρό συζητούσαν πολύ το θέμα να μην φορούν αράσα ιερείς και έρχονται μερικοί εκεί για να πάρουν από μένα ευλογία. Κάποιος γέροντα έφερε στο μοναστήρι ορθόδοξο ιερέα με παντελόνι. Να παίρναμε την ευχή του. Τι ευχή να πάρεις? Να λέγατε σε αυτόν που τον έφερε, οποιοσδήποτε και να ήταν, συγχωρέστε μας, αλλά είναι αρχή του μοναστηριού να δίνουμε ράσο. Ιερεύς να έρθει με παντελόνι σε ορθόδοξο γυναικείο μοναστήρι, δεν ταιριάζει. Όταν δεν ντρέπεται αυτός που τον έφερε ή ο ίδιος που ήρθε χωρίς ράσο, θα ντραπείς εσύ να του δώσεις ράσο? Κάποτε συνάντησα στο αεροδρόμιο έναν νέο αρχιμανδρίτη με λαϊκά. Πήγαινε στο εξωτερικό και μου συστήθηκε. «Είμαι ο πατήρ Τάδε. Πού είναι τα ράσα σου?» του είπα και φυσικά δεν του έβαλα μετάνια. «Γέροντα, μερικοί υποστηρίζουν ότι ο κλήρος, αν εξυγχρονιστεί, θα βοηθήσει πιο πολύ». Όταν είχε πάει ο Πατριάρχης Δημήτριος στην Αμερική, στην σχολή του Τιμίου Σταυρού, πήγαν μερικοί ευλαβείς φοιτητές Αμερικάνοι και του είπαν «Παναγιώτατε, στην εποχή μας πρέπει ο κλήρος να εξυγχρονιστεί». Και ο Πατριάρχης απάντησε «Ο Άγιος Κοσμάς λέει, όταν οι κληρικοί γίνουν λαϊκοί, οι λαϊκοί θα γίνουν δαίμονες». Καλά δεν τους είπε? Του ετοίμασαν για να μείνει ένα πολυτελέστατο δωμάτιο με κρεβάτι επίσημο κτλ. Μόλις το είδε είπε «Πού θα μείνω? Σε αυτό το δωμάτιο? Φέρτε μου καλύτερα ένα ράντζο». Ο κληρικός όταν κοσμικοποιηθεί γίνεται υποψήφιος διάβολος. «Γέροντα, μήπως να κάνουμε πιο απλά τα άμφια? Μήπως βλάπτουμε τους ιερείς με τα πολυκεντημένα?» «Θα σας τιμά αν πείτε, εμείς κάνουμε αυτά τα απλά. Μπορούμε να κάνουμε και με πολύ κέντημα, αλλά το αποφεύγουμε γιατί μας πειράζει ο λογισμός που σκανδαλίζεται ο κόσμος». Το εκμεταλλεύονται μετά και οι άλλοι που δεν πιστεύουν. Ακούμε να λένε «Εμείς δεν έχουμε ψωμί να φάμε και οι παπάδες έχουν ένα σωρό στολές». Αν κάνετε απλά κεντήματα, θα έρχονται και σοβαροί ιερείς να τα παίρνουν. Αν έρχονται ιερείς με κοσμικό φρόνημα, και αυτοί θα γίνονται ρεζίλοι και εσείς θα γίνεστε ρεζίλοι με τα πολυστολισμένα. Στα καλύματα Αγίας Τραπέζης και τιμίων δώρων μπορείτε να βάλετε περισσότερο κέντημα και να αποφεύγετε να βάζετε σταυρούς χαμηλά στα στιχάρια και στα φελόνια. Βάλτε κάτι άλλο συμβολικό. Κάθονται οι ιερείς επάνω στους Αγίους, στους σταυρούς. Αυτό είναι ανεβλάβεια. Τι σε ελέγχει με περί σκανδάλου? Γέροντα, η Θεία Χάρις χάνεται από έναν κληρικό όταν πέσει σε κάποιο θανάσιμο αμάρτημα? Όχι, πώς να χαθεί? Η Θεία Χάρις μπορεί να απομακρυνθεί, όχι όμως να χαθεί. Έναν ιερέα, άμα τον κάνουν αργό, έχει την ιεροσύνη, αλλά τα μυστήρια δεν ενεργούν. Δεν έχει δύναμη πια ο ιερεύς. Το κυριότερο είναι η χάρις. Αν αποκατασταθεί, τότε είναι τα μυστήρια έγκυρα. Θέλει πολλή διάκριση στο θέμα των ιερέων που έχουν κολλήματα. Χρειάζεται πολλή προσοχή να μην δημιουργηθεί με αδιάκριτες αυστηρότητες σκάνδαλο στον κόσμο και μπει σε λογισμούς και η οικογένεια του ιερέως. Να πάβει τις λειτουργίες με τρόπο για να μην γίνεται κακό στους πιστούς αντί για καλό. Γιατί τα κολλήματα τα ξέρει ο Θεός και ο ιερεύς. Εάν όμως πάυσει αμέσως, τότε και οι πιστοί και η οικογένειά του θα μπουν σε λογισμούς και έτσι το κακό θα είναι μεγαλύτερο. Βλέπω πως καμιά φορά επιτρέπει ο Θεός και ευλαβείς κληρικοί να παθαίνουν κάτι σωματικό, παραδείγματος χάρη να τρέχει η μύτη τους αίμα ή να πονά το στομάχι τους κτλ. Και να εμποδίζονται από την Θεία Λειτουργία και έτσι να αναπαύονται οι ιερείς που έχουν κολλήματα
και πρέπει να πάυσουν να λειτουργούν. Έρχεται καμιά φορά κανένας ιερεύς στο καλύβι που έχει κάποιο κόλλημα ο καημένος και βλέπω ότι πρέπει να σταματήσει να ιερουργεί. Καμιά φορά όμως συμβαίνει ο επίσκοπος του να έχει διαφορετική γνώμη. Μετά τι να πεις? Μόνο προσευχή μπορείς να κάνεις και επεμβαίνει ο Θεός. Συγκεκριμένα είχα πει σε κάποιον και τον προετοίμασα να αφήσει την ιερουργία. Όταν το είπε στον πνευματικό του και στον επίσκοπό του, δεν συμφώνησαν. Έτσι συνέχισε να ιερουργεί ενώ είχε το κόλλημα. Μετά από λίγο διάστημα τον χτύπησε ένα αυτοκίνητο. Ενώ ήταν πάνω στο πεζοδρόμιο, ανέβηκε εκεί το αυτοκίνητο και τον άφησε στον τόπο. Φοβερόν το εμπεσίν ισχύρας Θεού ζώντος. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας δεν έχει καμία έλλειψη. Η μόνη έλλειψη που παρουσιάζεται είναι από εμάς τους ίδιους, όταν δεν αντιπροσωπεύουμε σωστά την Εκκλησία, από τον πιο μεγάλο στην ιεραρχία μέχρι τον απλό πιστό. Μπορεί να είναι λίγοι εκλεκτοί, όμως αυτό δεν είναι ανησυχητικό. Η Εκκλησία είναι η Εκκλησία του Χριστού και αυτός την κυβερνάει. Δεν είναι ναός που κτίζεται με πέτρες, άμμο και ασβέστη από ευσεβείς και καταστρέφεται με φωτιά βαρβάρων, αλλά είναι ο ίδιος ο Χριστός. Και ο πεσόν επί των λίθων τούτων συνθλαστήσεται, εφόν δα πέσει λυκμίσει αυτόν. Ο Χριστός ανέχεται σήμερα μια κατάσταση, ανέχεται και ενεργεί Θεία Χάρις για χάρη του λαού. Μια μπόρα είναι. Θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Δεν θα σταθούν. Είδες που αναφέρει στο Ευαγγέλιο, λιχνάρι μισοσβησμένο δεν θα το φυσήξω, καλά μοιραγισμένο δεν θα το αγγίξω. Αυτό το είπε ο Χριστός για να είμαστε αναπολόγητοι την ημέρα της κρίσεως. Βλέπεις, όταν το λιχνάρι δεν έχει άλλο λάδι στην κούπα και μείνει μόνο λίγο λάδι στο φυτίλι, θα σβήσει μετά από λίγο, έστω και αν το φυτίλι πάει μία επάνω, μία κάτω. Είναι σαν τον ετοιμοθάνατο που έχει τις τελευταίες αναλαμπές. Ο Χριστός όμως δεν θέλει να το φυσήξει και να το σβήσει, γιατί μετά θα πει «Εγώ θα έκαιγα, αλλά με φύσηξες και έσβησα». Τι σε φύσηξα? Η κούπα δεν είχε καθόλου λάδι. Ούτε το ραγισμένο καλάμι θέλει να το αγγίξει, γιατί μετά αν σπάσει θα πει «Με άγγιξες και έσπασα». Μα αφού ήσουν ραγισμένο και θα έσπαζες, τι μου λες ότι σε άγγιξα και έσπασες? Εμείς οι μοναχοί αλλά και οι κληρικοί σκορπούμε αθεία όταν δεν ζούμε σύμφωνα με το Ευαγγέλιο. Ο κόσμος έχει ανάγκη από τις αρετές μας, όχι από τα χάλια μας. Ιδίως το παράδειγμα των μοναχών στους κοσμικούς είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Οι κοσμικοί αφορμή ζητούν για να δικαιολογήσουν τις αμαρτίες τους. Γι' αυτό θέλει πολύ προσοχή. Βλέπεις, εμείς δεν μπορούμε να πούμε αυτό που λέει ο Χριστός. Τις ελέγχει με περί αμαρτίας, αλλά τις ελέγχει με περί σκανδάλου. Αυτό πρέπει να μπορούμε να το πούμε. Ο Χριστός το είπε εκείνο γιατί ήταν τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Εμείς είμαστε άνθρωποι. Έχουμε ατέλειες, έχουμε πτώσεις τέλος πάντων, αλλά δεν κάνει να γινόμαστε αιτία να σκανδαλίζεται ο άλλος. Μου έλεγε ένας στρατηγός, αν δεν είχα την πίστη από τη μάνα μου, θα την είχα χάσει όταν πήγα στην Κύπρο τότε με τα γεγονότα. Άνθρωπος της Εκκλησίας να φωνάζει από το τηλέφωνο, σφάξτε τους Τούρκους στα καλά καθούμενα, ενώ η διαταγή έλεγε μην τους πειράζετε. Και οι Φαρασιώτες όταν ήρθαν στην Ελλάδα από τη Μικρά Ασία παρασύρθηκαν από αιρέσεις που είχαν παρουσιαστεί εκείνα τα χρόνια εδώ, γιατί
έβλεπαν δεσποτάδες, παπάδες χωρίς ευλάβεια. Έβλεπαν στην εκκλησία άλλου είδους κόσμο, χωρίς πνευματική ζωή, οπότε σκανδαλίστηκαν. Είχαν άλλη εικόνα από εκεί. Παρουσιάστηκαν και οι Ευαγγελικοί, οι οποίοι έλεγαν «Εμείς εφαρμόζουμε το Ευαγγέλιο», και οι καημένοι παρασύρθηκαν. Αν όμως φταίει ένας δεσπότης, ένας παπάς, ένας καλόγερος, δεν φταίει ο Χριστός. Αλλά οι άνθρωποι δεν πάνε ως εκεί. Αντιπρόσωπος του Χριστού δεν είναι, λένε. Ναι, αλλά να πάβεται ο Χριστός με αυτόν τον αντιπρόσωπο? Ή δεν σκέφτονται τι τον περιμένει αυτόν τον αντιπρόσωπο στην άλλη ζωή? Γι' αυτό μερικοί που σκανδαλίζονται από μερικά γεγονότα καταλήγουν να μην πιστεύουν, γιατί δεν καταλαβαίνουν οι καημένοι ότι όπως αν φταίει ένας χωροφύλακας δεν φταίει το έθνος, έτσι και αν φταίει ένας παπάς δεν φταίει η Εκκλησία. Όσοι όμως σκανδαλίζονται αλλά έχουν καλή διάθεση, καταλαβαίνουν όταν τους εξηγήσεις. Αυτοί έχουν και ελαφρυντικά, γιατί μπορεί να μην είχαν βοηθηθεί και να έχουν άγνοια από μερικά πράγματα. Γέροντα, γιατί κανένας δεν παίρνει μία θέση με τόσα σκάνδαλα που γίνονται στην Εκκλησία? Στα εκκλησιαστικά θέματα όλες οι καταστάσεις δεν είναι να πάρεις θέση. Μπορεί να ανέχεται κανείς μία κατάσταση κάνοντας υπομονή έως ότου ο Θεός δείξει τι πρέπει να κάνει. Άλλο είναι να ανέχεται κανείς μία κατάσταση και άλλο να την αποδέχεται ενώ δεν πρέπει. Ύστερα, σε τέτοιες περιπτώσεις, ό,τι έχει να πει κανείς να το πει με σεβασμό, ανδρίκια, όχι να βρίζει, να δημοσιεύει. Να το πει ιδιαιτέρως στο πρόσωπο στο οποίο αφορά το θέμα με πόνο, από αγάπη, για να προσέξει μερικά πράγματα. Δεν είναι ειλικρινής και ευθύς εκείνος που λέει κατά πρόσωπο την αλήθεια, ούτε εκείνος που την δημοσιεύει, αλλά εκείνος που έχει αγάπη και αληθινή ζωή και μιλάει με διάκριση όταν πρέπει και λέει εκείνα που πρέπει στην πρέπουσα ώρα. Εκείνοι που ελέγχουν με αδιακρισία έχουν πνευματική σκότηση και κακία και βλέπουν τους ανθρώπους δυστυχώς σαν κούτσουρα, και ενώ τους πελεκάνε αλίπητα και υποφέρουν οι άνθρωποι, αυτοί χαίρονται για το τετραγώνισμα που τους κάνουν, για τον κυβισμό. Μόνο σε άνθρωπο που έχει δαιμόνιο αρχικού δικαιολογείται να θεατρίζει τους ανθρώπους μπροστά στον κόσμο, να τους λέει το παρελθόν τους. Σε όσους βέβαια έχει δικαιώματα το δαιμόνιο, για να κλονίζει αδύνατες ψυχές. Το ακάθαρτο πνεύμα φυσικά δεν βγάζει στη φόρα τις αρετές των ανθρώπων, αλλά τις αδυναμίες τους. Οι ελευθερωμένοι όμως άνθρωποι από τα πάθη τους, επειδή δεν έχουν κακία, το κακό το διορθώνουν με καλοσύνη. Αν δουν καμιά φορά κάπου λίγη ακαθαρσία που δεν καθαρίζεται, τη σκεπάζουν με καμιά πλάκα για να μην αηδιάσει και ο άλλος που θα την δει. Ενώ εκείνοι που σκαλίζουν σκουπίδια μοιάζουν με τις κότες. Τώρα ο διάβολος κάνει μουτζούρες πολλές και μπλέκει πολύ τα πράγματα, αλλά τελικά θα σπάσει τα μούτρα του. Μετά από χρόνια θα λάμψουν οι δίκαιοι, και λίγη αρετή να έχουν, εν τούτοις θα φαίνονται, γιατί θα επικρατήσει πολύ σκοτάδι και ο κόσμος θα στραφεί προς αυτούς. Αυτοί που σήμερα κάνουν τα σκάνδαλα, αν ζουν τότε θα ντρέπονται. Αντιμετώπιση εκκλησιαστικών θεμάτων. Γέροντα, ποια είναι η σωστή αντιμετώπιση όταν προκύπτουν δύσκολα εκκλησιαστικά θέματα? Να αποφεύγονται τα άκρα. Με τα άκρα δεν λύνονται τα θέματα. Βλέπαμε παλιά ο μπακάλις έβαζε λίγο με τον σέσουλα στη ζυγαριά και έτσι έβρισκε την ακρίβεια και ισορροπούσε και η ζυγαριά. Δηλαδή
δεν έβαζε απότομα πολύ, ούτε αφαιρούσε απότομα πολύ. Τα δύο άκρα πάντα ταλαιπωρούν τη μητέρα Εκκλησία και οι ίδιοι που τα κρατούν ταλαιπωρούνται, γιατί τα δύο άκρα συνήθως καρφώνουν. Είναι σαν να κρατάει το ένα άκρο δαιμονισμένος όταν έχει ανέδεια πνευματική, περιφρόνηση για όλα, και το άλλο άκρο σαν να το κρατάει τρελός όταν έχει μωρό ζήλο με στενοκεφαλιά. Ένας πνευματικά ανεδής δηλαδή με έναν ζηλωτή που έχει μωρό ζήλο ποτέ δεν συμφωνούν, αλλά τρώγονται και χτυπιούνται, γιατί και οι δύο στερούνται τη Θεία Χάρη. Τότε, Θεός φυλάξει, μπορεί να χτυπιούνται συνέχεια τα δύο άκρα και άκρη να μην τους βρίσκει κανείς. Εκείνοι που θα μπορέσουν να λυγίσουν τα δύο αυτά άκρα για να ενωθούν, να ομονοήσουν, θα στεφανωθούν από το Χριστό με δύο αμάραντα στεφάνια. Να προσέχουμε να μην δημιουργούμε θέματα στην Εκκλησία, ούτε να μεγαλοποιούμε τις μικρές ανθρώπινες αταξίες που γίνονται για να μην δημιουργούμε μεγαλύτερο κακό και χαίρεται ο πονηρός. Όποιος για μικρή αταξία ταράσσεται πολύ και ορμάει απότομα με οργή, δήθεν να τη διορθώσει, μοιάζει με ελαφρόμυαλο νεοκόρο που βλέπει να στάζει ένα κερί και ορμάει απότομα με φόρα για να το διορθώσει δήθεν, αλλά παίρνει σβάρνα ανθρώπους και μανουάλια και δημιουργεί μεγαλύτερη αταξία την ώρα της λατρείας. Δυστυχώς, στην εποχή μας έχουμε πολλούς που ταράζουν την μητέρα Εκκλησία. Όσοι από αυτούς είναι μορφωμένοι, έπιασαν το δόγμα με το μυαλό και όχι με το πνεύμα των Αγίων Πατέρων. Όσοι πάλι είναι αγράμματοι, έπιασαν και αυτοί το δόγμα με τα δόντια, γι' αυτό και τρίζουν τα δόντια όταν συζητούν εκκλησιαστικά θέματα, και έτσι δημιουργείται μεγαλύτερη ζημιά στην Εκκλησία από αυτούς παρά από τους πολέμιους της Ορθοδοξίας μας. Καλά είναι το ποτάμι να μην είναι πολύ ορμητικό, γιατί παίρνει βάρνα, κούτσουρα, πέτρες, ανθρώπους, αλλά ούτε βέβαια και πολύ ρηχό, γιατί θα κάθονται κουνούπια. Είναι μερικοί πάλι που ασχολούνται με την κριτική ο ένας του άλλου και όχι με το γενικότερο καλό. Παρακολουθεί ο ένας τον άλλον περισσότερο από τον εαυτό του. Κοιτάζει τι θα πει ή τι θα γράψει ο άλλος για να τον χτυπήσει κατόπιν αλίπητα, ενώ ο ίδιος, εάν έλεγε ή έγραφε το ίδιο πράγμα, θα το υποστήριζε και με πολλές μαρτυρίες από την Αγία Γραφή και τους πατέρες. Το κακό που κάνει είναι μεγάλο, γιατί αφενός μεν αδικεί των πλησίων του, αφετέρου δε τον γκρεμίζει μπροστά στα μάτια των πιστών. Πολλές φορές μάλιστα σπέρνει και την απιστία στις ψυχές των αδυνάτων, γιατί τους σκανδαλίζει. Όσοι δικαιολογούν την κακία τους με τον δίθεν έλεγχο των άλλων και όχι του εαυτού τους, ή με το να δημοσιεύουν στον κόσμο εκκλησιαστικές καταστάσεις, ακόμη και πράγματα που δεν λέγονται, προφασιζόμενοι το «είπε τη Εκκλησία», ας κάνουν πρώτα αρχή από την μικρή τους εκκλησία, την οικογένειά τους ή την αδελφότητά τους, και εάν τους φανεί καλό, τότε ας ρεζιλέψουν και τη μητέρα Εκκλησία. Τα καλά παιδιά, νομίζω, ποτέ δεν κατηγορούν τη μάνα τους. Όλοι χρειάζονται στην Εκκλησία. Όλοι προσφέρουν τις υπηρεσίες τους αυτήν, και οι ήπιοι χαρακτήρες και οι αυστηροί. Όπως το σώμα του ανθρώπου είναι απαραίτητα και τα γλυκά και τα ξινά, ακόμη και τα πικρά ραδίκια, γιατί το καθένα έχει τις δικές του ουσίες και βιταμίνες, έτσι και στο σώμα της Εκκλησίας όλοι είναι απαραίτητοι. Ο ένας συμπληρώνει το χαρακτήρα του άλλου και όλοι είμαστε υποχρεωμένοι να ανεχόμαστε όχι μόνο το πνευματικό χαρακτήρα του άλλου, αλλά ακόμη και τις αδυναμίες που έχει σαν άνθρωπος. Δυστυχώς, μερικοί
έχουν παράλογες απαιτήσεις από τους άλλους. Θέλουν να έχουν όλοι ίδιο πνευματικό χαρακτήρα με το δικό τους, και όταν κάποιος δεν συμφωνεί με τον χαρακτήρα τους, δηλαδή είναι λίγο επίοικης ή λίγο οξύς, αμέσως βγάζουν το συμπέρασμα ότι δεν είναι πνευματικός άνθρωπος. Αξιώματα και ανθρώπινη δόξα. Απορώ πως μερικοί δίνουν τόση σημασία στην ανθρώπινη δόξα και όχι στην δόξα του Θεού που μας περιμένει όταν των ανθρώπων την δόξαν φύγομεν. Σε τι θα μας ωφελήσει αν αποκτήσουμε και το πιο μεγάλο αξίωμα που υπάρχει και μας εγκομιάζει όλος ο κόσμος? Θα μας οδηγήσουν στο παράδεισο τα εγκόμια του κόσμου ή θα μας οθήσουν στην κόλαση? Τι είπε ο Χριστός? Δόξαν παρά ανθρώπων ου λαμβάνω. Σε τι θα με ωφελούσε αν μπορούσα να γίνω από μοναχός ιερομόναχος, δεσπότης, πατριάρχης? Θα με βοηθούσαν τα αξιώματα να σωθώ ή θα ήταν μεγάλο βάρος σε έναν αδύνατο παΐσιο και θα με γκρέμιζαν στην κόλαση? Εάν δεν υπήρχε άλλη ζωή, μπορούσε να δικαιολογηθεί μια τέτοια νοησία. Ένας όμως που επιδιώκει την σωτηρία της ψυχής του, όλα τα βλέπει σκύβαλα και δεν επιδιώκει αξιώματα. Ο Μωυσής, παρόλο που ήταν απεσταλμένος από τον Θεό να ελευθερώσει τον λαό του Ισραήλ, δεν αξιώθηκε να πάει στην γη της επαγγελίας, γιατί έφτασε σε σημείο να αγανακτήσει κατά του Θεού εξαιτίας του λαού. Ζούσε συνέχεια μέσα στην κρίνια του λαού και μια φορά αγανάκτησε. «Μου ζητούν νερό», είπε. «Πού να τους βρω νερό?» «Μα πριν από λίγο χτύπησες την πέτρα και έβγαλες νερό και τους έδωσες. Δύσκολο ήταν». Αλλά είχε μπλέξει με τα θέματα, με τις υποθέσεις του λαού και ξέχασε πόσο νερό είχε βγάλει νωρίτερα και από τις πολλές κουτούρες που είχε δεν το κατάλαβε για να ζητήσει συγχώρηση από το Θεό. Αν ζητούσε συγχώρηση θα τον συγχωρούσε ο Θεός. Το να μην πάει στη γη της επαγγελίας ήταν ένας μικρός κανόνας από τον Θεό, ένα επιτίμιο για την αγανάκτησή του. Φυσικά ο Θεός τον πήρε στον παράδεισο και τον τίμησε με το να τον στείλει μαζί με τον προφήτη Ηλία στο όρος Ταβόρ στη μεταμόρφωση του Κυρίου. Όλα αυτά βοηθούν να καταλάβουμε πόσο μεγάλο εμπόδιο γίνεται το αξίωμα με τις ευθύνες για την πορεία ενός χριστιανού προς τον παράδεισο. Μερικοί, ενώ εσωτερικά και εξωτερικά θα έπρεπε να είναι όλο χαρά, γιατί οικονόμησε ο Θεός να είναι απαλλαγμένοι από κάθε ευθύνη, αντιθέτως επιδιώκουν ευθύνες και αξιώματα και όταν δεν τους δίνονται τσιγαρίζονται και φθείρουν και την ψυχή τους και το σώμα τους, το ναό του Θεού, κατά τον Απόστολο Παύλο. Ενώ ο Χριστός τους ετοίμαζε την ουράνια δόξα, αυτοί θέλουν να περάσουν στον παράδεισο διαμέσου της δόξης των ανθρώπων. Ίσως όμως μου πούν μερικοί, γιατί άλλοι δοξάζονται και από ανθρώπους, δοξάζονται μετά και από τον Θεό? Στην ουσία, κανείς δεν θα δοξαστεί από τον Θεό όταν θέλει την ανθρώπινη δόξα. Να μην επιδιώκει ποτέ κανείς μόνος του ευθύνες. Όταν τον απαλλάσσουν από ευθύνες, θα πρέπει να χαίρεται, γιατί κανονικά θα έπρεπε να στεναχωριέται για τις ευθύνες που είχε. Αν δεν χαίρεται, σημαίνει ότι υπάρχει μέσα του ύπουλα ή υπερηφάνεια. Να μην επιδιώκουμε ποτέ αξιώματα για να δοξαστούμε από αυτά, γιατί αυτό φανερώνει αρρώστια προχωρημένη. Δείχνει ότι βαδίζουμε αρρωστημένα άλλο δρόμο από τον δρόμο της ταπεινοφροσύνης που βάδιζαν οι Άγιοι Πατέρες και έφτασαν στον Παράδεισο. Έχουμε πλήθος Αγίων Πατέρων που απέφευγαν τις ευθύνες, ηγουμενίες, ιεροσύνη και αρχιεροσύνη. Άλλοι έκοβαν τα χέρια, άλλοι τις μύτες, άλλοι τα αυτιά και άλλοι τις γλώσσες για να μην είναι αρτιμελείς και τους χειροτονήσουν. Άλλους τους ξεσκέπασαν τις καλύβες και τους χειροτονούσαν από πάνω.
Άλλους τους χειροτονούσαν από μακριά, όπως τον Άγιο Αμφιλόχιο. Ενώ είχαν μόρφωση και αγιότητα, επειδή όμως είχαν νιώσει τη μεγάλη αξία της ψυχής, καθώς και το μεγάλο βάρος των ευθυνών που γίνεται μεγάλο εμπόδιο για να σωθεί ο άνθρωπος, γι' αυτό τις απέφευγαν. Αυτοί βρήκαν τον κανονικό δρόμο και στο Άγιον Όρος μερικοί θεωρούν την ιεροσύνη εμπόδιο στην πνευματική ζωή, γιατί εκτός των άλλων υποχρεώσεων είναι υποχρεωμένοι να πάνε όταν έρθει ένας δεσπότης ή να πάνε στα πανηγύρια, πνευματικά βέβαια πανηγύρια, αλλά και αυτά δεν αναπαύουν. Όταν ήμουν στο κοινόβιο γνώρισα έναν διάκο που γέρασε και πέθανε διάκος. Όταν ήταν ακόμη νέος μοναχός, το μοναστήρι είχε ανάγκη από διάκο και τον χειροτώνησαν. Αργότερα ήρθαν νεότεροι. Οι νεότεροι έγιναν διάκοι και ιερείς και εκείνος έδινε συνέχεια τη σειρά του στους άλλους και παρέμεινε διάκος. Όταν του έλεγαν να γίνει ιερεύς έλεγε «Τώρα δεν έχει ανάγκη το μοναστήρι, δόξα τω Θεώ, υπάρχουν οι νεότεροι αδελφοί». Τον έβαλαν στο γραφείο. Όταν ήρθαν μορφωμένοι στο μοναστήρι, παρακάλεσε και έφυγε και από το γραφείο. Όταν το μοναστήρι περνούσε μία δυσκολία, παρακάλεσε αυτός ο ευλαβής διάκος έναν ιερέα ενάρετο να αναλάβει την ηγουμενία. Εκείνος του είπε «Πώς εσύ αποφεύγεις τις ευθύνες και τις φορτώνεις σε μένα? Γίνε εσύ προϊστάμενος για να γίνω και εγώ ηγούμενος». Έτσι έγινε ο ένας ηγούμενος και ο άλλος προϊστάμενος. Όταν τακτοποιήθηκαν τα πράγματα και πήγαινε καλά το μοναστήρι, παραιτήθηκε πάλι από προϊστάμενος. Πολύ με βοήθησε αυτός ο διάκος. Είχε πολύ χάρη Θεού. Αυτόν καλούσαν για τα δύσκολα θέματα στην ιερά κοινότητα να πει την φωτισμένη του γνώμη. Τι φταίει γέροντα όταν πνευματικοί άνθρωποι, ενώ δεν αγαπούν τα χρήματα, επιδιώκουν όμως τη δόξα? Ισχύει αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες. Πολλοί εμίσησαν τον πλούτο, την δόξα ουδείς, το κεφάλι το άδειο φταίει. Αυτή είναι κενή δόξα. Το πολλοί εμίσησαν τον πλούτο είναι κοσμική νοοτροπία. Δεν χωράει στην πνευματική ζωή. Αυτά τα έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες που δεν γνώριζαν τον αληθινό Θεό. Στην πνευματική ζωή η δόξα πρέπει να εξαφανιστεί. Μεγαλύτερη ατιμία από αυτή που υπέφερε ο Χριστός υπέφερε κανείς. Οι πατέρες την ατιμία ζητούσαν και τους τιμούσε ο Θεός. Αυτοί ακόμη στο κοσμικό στάδιο βρίσκονται. Ποδόσφαιρο παίζουν, ΠΑΟΚ, ΑΕΚ, δόξα. Η δόξα που αναφέρει στο Ευαγγέλιο έχει αγάπη και ταπείνωση. Δόξα σ' όσων των Υιών, λέει, «Ήνα και ο Υιός σου δοξάσισε». Αυτή δε στην η αιώνιο ζωή, «Ήνα γινώσκος είσαι των μόνον αληθινών Θεών». Ζητούσε δηλαδή ο Χριστός από τον Θεό να γνωρίσουν οι άνθρωποι τον λυτρωτή τους για να σωθούν. Σήμερα οι περισσότεροι ενδιαφέρονται πώς να αποκτήσουν από παντού δόξα. Δόξα από εδώ, δόξα από εκεί και τελικά καταλήγουν σε λόξα από εδώ, λόξα από εκεί. Αυτό είναι που είπε ο Χριστός, δόξαν παραλλήλων λαμβάνοντες, πλανώντες και πλανόμενοι. Με κάτι τέτοια μου έρχεται να κάνω εμετό. Σε τέτοια ατμόσφαιρα δεν μπορώ να ζήσω ούτε 24 ώρες. Οι ευθύνες είναι μεγάλο εμπόδιο στην πνευματική ζωή. Όσοι θέλουν να κάνουν δουλειά πνευματική αποφεύγουν τις ευθύνες. Συνήθως δεν βλέπει κανείς καλό τέλος σε αυτούς που επιδιώκουν αξιώματα και προϊσταμενίες. Μπαίνει το προσωπικό στοιχείο, ο εγωισμός, και μετά συγκρούονται και μαλώνουν μεταξύ τους οι προϊστάμενοι, επειδή υπάρχει και στον έναν και στον άλλο προϊστάμενο ο εγωισμός. Όσοι όμως αγωνίζονται φιλότιμα
και δεν αναπαύουν τον εαυτό τους και βγάζουν τον εαυτό τους από την κάθε ενέργειά τους, βοηθάνε πολύ θετικά, γιατί τότε μόνον αναπαύονται οι ψυχές που έχουν ανάγκη βοηθείας και μόνον τότε θα αναπαυθεί εσωτερικά η ψυχή τους και σε αυτήν τη ζωή και στην αιώνια. Οι Άγιοι Πατέρες παλιά έφευγαν στην έρημο πρώτα και ρημώνονταν από τα πάθη τους με τον αγώνα τους. Χωρίς σχέδια και προγράμματα δικά τους, αφήνονταν στα χέρια του Θεού και απέφευγαν τα αξιώματα και την εξουσία, ακόμη και όταν έφθαναν σε μέτρα αγιότητος, εκτός αν η Μητέρα Εκκλησία είχε ανάγκη, οπότε έκαναν υπακοή στο θέλημα του Θεού και δοξάζονταν το όνομα του Θεού με την Αγία του ζωή. Γίνονταν δηλαδή πνευματικοί αιμοδότες, αφού αποκτούσαν καλή κατάσταση πνευματικής υγείας στην έρημο με την καλή πνευματική τροφή και την άγρυπνη πατερική παρακολούθηση. Η διοίκηση στην Εκκλησία. Η Ορθόδοξη Εκκλησία πάντα λειτουργούσε με συνόδους. Το Ορθόδοξο Πνεύμα είναι να λειτουργεί η Σύνοδος στην Εκκλησία και η Γεροντική Σύναξη στα μοναστήρια. Ο Αρχιεπίσκοπος και η Σύνοδος να αποφασίζουν μαζί. Ο ηγούμενος, η ηγουμένη και το ηγούμενο συμβούλιο να αποφασίζουν μαζί. Ο Αρχιεπίσκοπος είναι πρώτος μεταξύ ίσων και ο Πατριάρχης δεν είναι Πάπας, έχει τον ίδιο βαθμό με τους υπόλοιπους ιεράρχες, ενώ ο Πάπας έχει άλλο βαθμό, κάθεται ψηλά και του φύλουν το πόδι. Ο Πατριάρχης κάθεται μαζί με τους άλλους ιεράρχες και συντονίζει, και ένας ηγούμενος ή μια ηγουμένη σε σχέση με τους προϊσταμένους είναι πάλι πρώτη μεταξύ ίσων. Δεν μπορεί ο Αρχιεπίσκοπος ή ένας ηγούμενος να κάνει ό,τι θέλει. Φωτίζει ο Θεός τον έναν ιεράρχη ή προϊστάμενο για το ένα θέμα, τον άλλον για το άλλο. Βλέπεις, και οι 4 Ευαγγελιστές συμπληρώνουν ο ένας τον άλλον. Έτσι και εδώ λέει τη γνώμη του ο καθένας, και όταν υπάρχει αντίθετη γνώμη καταχωρίζεται στα πρακτικά. Γιατί όταν πρόκειται για μία απόφαση αντίθετη με τις εντολές του Ευαγγελίου και ένας δεν συμφωνεί, αν δεν ζητήσει να καταχωριστεί η γνώμη του, θα φαίνεται ότι συμφωνεί. Αν δεν συμφωνεί και υπογράψει χωρίς να καταχωριστεί η γνώμη του, κάνει κακό και φέρει ευθύνη. Είναι ένοχος. Ενώ αν πει τη γνώμη του και η πλειοψηφία να είναι αντίθετη, αυτός είναι εντάξει απέναντι στο Θεό. Αν στην Εκκλησία δεν λειτουργεί σωστά η Σύνοδος ή στα μοναστήρια η Σύναξη, τότε, ενώ μιλούμε για Ορθόδοξο Πνεύμα, έχουμε παπικό. Το Ορθόδοξο Πνεύμα είναι να λέει και να καταχωρήσει ο καθένας τη γνώμη του, όχι να μην μιλάει γιατί φοβάται ή να κολακεύει για να τα έχει καλά με τον Αρχιεπίσκοπο ή με τον ηγούμενο. Αλλά και οι κληρικοί που μπαίνουν στη διοίκηση νέοι στην ηλικία, έστω και αν έχουν προσόντα, βλάπτονται, χαραμίζονται. Μπαίνουν στα γρανάζια, διοίκηση, γραμματεία κτλ. Και δεν βοηθούνται πνευματικά, ενώ έχουν προϋποθέσεις. Μερικοί, αν δεν χαραμίζονταν και έκαναν δουλειά στον εαυτό τους, θα ήταν αργότερα μεγάλα κεφάλαια για την Εκκλησία. Όταν ο άνθρωπος δεν ασχολείται με την καλή έννοια με τον εαυτό του, δεν κάνει δηλαδή δουλειά στον εαυτό του, είναι σαν έμπορας που αγοράζει και πουλάει και δεν ξέρει τι χρέη έχει και τελικά τον κλείνουν στη φυλακή. Πολύ λυπάμαι όταν ακούω νέοι ιερείς να είναι στο γραφείο. Αν έμεναν έξω από τη δίκηση λίγο ακόμη, θα βοηθούσαν αργότερα πιο πολύ. Δυστυχώς όμως, συχνά γίνονται προϊστάμενοι νέοι ιερείς και όχι έμπειροι που θα μπορούσαν να κάνουν δουλειά πνευματική στο ποιμνιό τους. Και έτσι γίνεται διπλό κακό. Δηλαδή, οι νέοι αναλαμβάνουν ευθύνες πριν κάνουν πνευματική δουλειά στον εαυτό τους και βρίσκονται σε θέσεις που πρέπει να προσφέρουν πριν αποκτήσουν πνευματικό πλούτο. Οι μεγαλύτεροι πάλι, μη έχοντας υπεύθυνες θέσεις,
δεν έχουν τη δυνατότητα να προσφέρουν την πολύτιμη πείρα τους και τον θείο φωτισμό τους. Η Θεία Λειτουργία. Γέροντα, όταν τελείται Θεία Λειτουργία, πάντοτε πρέπει να υπάρχει κάποιος που θα κοινωνήσει. Ναι, γιατί ο κύριος σκοπός της Θείας Λειτουργίας είναι να κοινωνούν οι χριστιανοί, έστω και λίγοι που είναι έτοιμοι. Όλες οι ευχές αναφέρονται στους πιστούς που θα κοινωνήσουν. Γι' αυτό, έστω και ένας πρέπει να κοινωνάει. Φυσικά, θα τύχει και καμιά φορά να μην είναι ούτε ένας έτοιμος. Άλλο αυτό. Καλά είναι όμως ακόμη και ένα μικρό παιδάκι, ένα μωρό, να κοινωνάει. Και όταν δεν βρίσκεται κανείς, τότε είναι μόνο για να κοινωνάει ο ιερεύς και να μνημονεύονται ονόματα. Αλλά αυτό ας γίνεται ως εξαίρεση και όχι ως κανόνας. Τα γεγονότα της Καινής Διαθήκης τα ζει κανείς σε κάθε Θεία Λειτουργία. Η Αγία Πρόθεση είναι η Βιθλεέμ. Η Αγία Τράπεζα είναι ο Πανάγιος Τάφος και ο εσταυρωμένος ο Άγιος Γολγοθάς. Αγιάζεται όλη η κτήση από την Θεία Λειτουργία, από την παρουσία του Χριστού. Οι Θείες Λειτουργίες κρατούν τον κόσμο. Είναι φοβερό το τι μας έχει δώσει ο Θεός. Δεν είμαστε άξιοι γι' αυτό. Υπάρχουν ιερείς που ζουν σε κάθε Θεία Λειτουργία το φοβερό αυτό μυστήριο. Μου είπε κάποιος κληρικός ότι ένας πολύ απλός και καλός ιερεύς του έλεγε: «Δυσκολεύομαι πολύ να κάνω κατάλυση. Πέφτουν τα βρωμοδάκρυά μου μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Δεν μπορώ να τα συγκρατήσω και γι' αυτό στεναχωριέμαι πολύ». Και έκλαιγε. Του λέει και εκείνος: «Πες τον Χριστό να μου δώσει και εμένα λίγα βρωμοδάκρυα». Γέροντα, γιατί όταν ο ιερεύς παίρνει καιρό κατεβαίνετε από το στασίδι? Κατεβαίνω γιατί εκείνη την ώρα που προσεύχεται ο ιερεύς στέλνει ο Θεός την Θεία Χάρη στον ιερέα για να τον απαλλάξει από τις αδυναμίες του, ώστε να μπορέσει να τελέσει τη Θεία Μυσταγωγία. Τότε και οι πιστοί πρέπει με ευλάβεια να προσεύχονται για να πάρουν χάρη. Η Θεία Λειτουργία αρχίζει από την προσκομιδή. Όσο ο Θεός οικονομάει καμιά φορά να καταλάβουμε και να ζήσουμε και εμείς τα Άγια Μυστήρια. Όταν ήμουν εκκλησιαστικός μου συνέβη ένα γεγονός. Μια φορά όταν ο ιερεύς έκανε την προσκομιδή, τη στιγμή που είπε «Ως πρόβατον επισφαγήν ήχθη», ακούω σπαρταρίσματα αρνιού επάνω στο Άγιο Δισκάριο. Όταν πάλι είπε «Θύεται ο αμνός και Υιός του Θεού», ακούω βέλασμα από την Αγία Πρόθεση. Φοβερό. Γι' αυτό λέω στους ιερείς να μην προετοιμάζουν από νωρίτερα την προσκομιδή και μετά κάνουν τα άλλα εικονικά. Δηλαδή δεν πρέπει να κόβουν το πρόσφορο από νωρίτερα και απλώς εκείνη τη στιγμή να τοποθετούν τον αμνό στο Άγιο Δισκάριο και να λένε «Θύεται ο αμνός του Θεού» και ως πρόβατον επισφαγήν ήχθη, ενώ έχουν ήδη βγάλει τον αμνό. Όταν λένε αυτά τα λόγια, τότε πρέπει να παίρνουν την Αγία Λόγχη και να χαράζουν το πρόσφορο. Όταν δηλαδή λένε «Θύεται ο αμνός του Θεού», τότε να τον θύουν. Όταν ο ιερεύς χτυπάει το κουδουνάκι την ώρα που κάνει προσκομιδή και μνημονεύετε και εσείς νοερός ονόματα, να συμμετέχει η καρδιά σας στον πόνο της κάθε ψυχής που μνημονεύετε, είτε ζωντανή είναι είτε και κοιμημένη. Να φαίνεται στο νου σας γενικά όλες τις περιπτώσεις των ανθρώπων και όποιον συγκεκριμένα έχετε υπόψη σας και να λέτε «Μαρίας, Νικολάου, ξέρεις εσύ Θεέ μου τα προβλήματά τους, βοήθησέ τους». Ονόματα που σας δίνουν για μνημόνευση να τα μνημονεύετε σε μερικές Θείες Λειτουργίες, άλλα σε 3, άλλα σε 5 και μετά να μνημονεύονται και άλλα. Γιατί να έχεις άλλους να τους μνημονεύεις συνέχεια και άλλους που έχουν ανάγκη να μην τους μνημονεύεις καθόλου? Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ονόματα καθολικών, Ιεχωβάδων και τα λοιπά
δεν κάνει να μνημονεύονται στην Ιερά Πρόθεση, δεν μπορεί να βγαίνει για αυτούς μερίδα, ούτε γίνεται για αυτούς μνημόσυνο. Υπερηγίας και φωτισμού μπορούμε να ευχόμαστε και για αυτούς, ακόμη και παράκληση να κάνουμε. Γέροντα, μερικοί ιερείς λένε ότι δεν θέλουν να λειτουργούν συχνά για να μην συνηθίσουν. Δεν είναι σωστό αυτό να το λέει ο ιερεύς. Είναι δηλαδή σαν να λέει: δεν πάω τακτικά στους συγγενείς μου, ώστε να με καλοδέχονται περισσότερο όταν πηγαίνω. Χρειάζεται όμως προετοιμασία. Η Θεία Κοινωνία θεραπεύει, αγιάζει αυτόν που αγωνίζεται. Έναν που δεν αγωνίζεται, πώς να τον βοηθήσει? Τι να αλλοιώσει ο Χριστός, αφού δεν αλλοιώνεται ο ίδιος ο άνθρωπος? Κάποτε στην σπηλιά του Αγίου Αθανασίου ήταν ένας γέροντας με 2 υποτακτικούς. Ο ένας ήταν ιερομόναχος και ο άλλος ιεροδιάκονος. Μια μέρα λοιπόν πήγαν οι υποτακτικοί του σε ένα έξω κλήσι για να λειτουργήσουν. Ο ιερεύς όμως φθονούσε πολύ τον διάκο και τον ζήλευε, επειδή ο διάκος ήταν πιο έξυπνος και επιτίδιος σε όλα. Αλλά και ο διάκος δεν βοηθούσε με τον εγωιστικό του τρόπο. Ο ιερεύς είχε προετοιμαστεί εξωτερικά, διαβάζοντας την Θεία Μετάληψη και κάνοντας όλα τα σχετικά τυπικά. Δυστυχώς όμως δεν έκανε το κυριότερο, την εσωτερική προετοιμασία, δηλαδή να εξομολογηθεί ταπεινά για να διώξει τον φθόνο και την ζήλια από την καρδιά του, τα οποία δεν φεύγουν με το να αλλάξουμε τα ρούχα μας και να λούσουμε το κεφάλι μου. Έτσι λοιπόν, με την εξωτερική αυτή προετοιμασία, προχώρησε στο φοβερό θυσιαστήριο για να λειτουργήσει. Μόλις όμως άρχισε να προσκομίσει, τι συνέβη? Ακούστηκε ξαφνικά ένας μεγάλος κρότος και είδε να φεύγει το Άγιο Δισκάριο από την προσκομιδή και να εξαφανίζεται. Επομένο ήταν να μην μπορέσουν πια να λειτουργήσουν. Εάν δεν τους εμπόδιζε ο καλός Θεός με αυτόν τον τρόπο και λειτουργούσε ο ιερεύς με την ψυχική κατάσταση στην οποία βρισκόταν, μου λέει ο λογισμός ότι θα πάθαινε μεγάλο κακό. Γέροντα, αν συμβεί κάτι την ώρα της Θείας Λειτουργίας, μπορεί η Θεία Λειτουργία να διακοπεί? Όταν γίνεται Θεία Λειτουργία, δεν μπορεί ο ιερεύς να την αφήσει στη μέση, οτιδήποτε και να συμβεί, και πόλεμος να κηρυχτεί θα την τελειώσει, και οι εχθροί να έρχονται έξω από την εκκλησία, θα κοιτάξει το πολύ πολύ να βιαστεί λίγο για να τελειώσει. Θα βοηθήσει ο Θεός να τελειώσει, αλλά πρέπει να έχει κανείς εμπιστοσύνη στο Θεό, να μην φοβάται. Ο λειτουργός του υψίστου πρέπει να έχει πολύ προσοχή, καθαρότητα, ακρίβεια. Είναι ανώτεροι από τους αγγέλους ιερείς. Οι Άγιοι Άγγελοι καλύπτουν τα πρόσωπά τους την ώρα που τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, ενώ ο ιερεύς το τελεί. Λόγοι Γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου, μία παραγωγή του ραδιοφωνικού σταθμού Άγια Μετέωρα.